Το λιμάνι της Θεσσαλονίκης, από το 315 π.Χ., είναι η φυσική πύλη που οδηγεί στην ενδοχώρα της Βαλκανικής Χερσονήσου και στις χώρες της Κεντρικής Ευρώπης. Δεσπόζοντας το μύχο του Θερμαϊκού κόλπου, διαδραματίζει έναν εξαιρετικά σημαντικό ρόλο σε ό,τι αφορά την εμπορευματική κίνηση της ευρύτερης περιοχής. Είναι το δεύτερο μεγαλύτερο της Ελλάδας. Διαθέτει 6 προβλήτες και μέσω αυτών διακινούνται επιβάτες και εμπορεύματα. Το κεντρικό κτίριο του λιμανιού είναι το σημαντικότερο και επιβλητικότερο κτίριο της πόλης. Είναι το στολίδι του λιμανιού που χρησιμοποιείται έως σήμερα ως επιβατικός σταθμός από το 1987 και βρίσκεται 300 μέτρα από το κέντρο της πόλης. Με ιστορική σημασία και επιφάνεια 12.000 τετραγωνικών μέτρων, κατασκευάστηκε από μια γαλλική εταιρεία το 1910. Το σχεδίασε ο αρχιτέκτονας Αλεξάνδερ Βαλορί, ενώ στην κατασκευή του συμμετείχε και όλη Μοδιάνο. Θυμίζει νεοαναγεννησιακή αρχιτεκτονική και είναι ένα από τα πρώτα κτίρια στην πόλη που έγιναν από εξ ολοκλήρου οπλισμένο σκυρόδεμα. Θεμελιώθηκε με ένα πολύ πρωτοποριακό σύστημα για την εποχή, το κομπρεσόρ, όπου μπορούσαν να θεμελιώνουν μεγάλα κτίρια σε σαθρά εδάφη. Οι παρεμβάσεις και οι προσθήκες έχουν αλλοιώσει το εσωτερικό του, ενώ προέκυψαν και στατικά προβλήματα, τα οποία έχουν αλλάξει την εικόνα του αρχικού κτιρίου. Ένα εμβληματικό κτίριο, το οποίο πρέπει να αποκατασταθεί και να δεσπόζει σε ολόκληρο τον φιλόξενο χώρο του λιμανιού και συγκεκριμένα σε κάποιες ανακαινισμένες αποθήκες, στεγάζονται το Μουσείο Κινηματογράφου, το Μουσείο Φωτογραφίας, το Κέντρο Σύγχρονης Τέχνης, το Φεστιβάλ Κινηματογράφου και Ντοκιμαντέρ και χώροι θέασης όπως σινεμά, εστιατόρια και καφέ. Όλο το χρόνο, οι χώροι του λιμανιού φιλοξενούν διαφόρων ειδών εκδηλώσεις. Ένας ιδανικός χώρος για βόλτα, καφέ και φαγητό.